Αν υπάρχει ένας λόγος να φορτώσεις τη μηχανή, να τσεκάρεις λάστιχα, αλυσίδα και φρένα και να πάρεις το δρόμο για τη Ρουμανία, αυτός έχει ένα όνομα. Τρανσφαγκαράσαν. Και όχι, δεν είναι απλώς ένας ωραίος ορεινός δρόμος. Είναι από εκείνες τις διαδρομές που σου θυμίζουν γιατί ξεκίνησες να ταξιδεύεις με μηχανή. Σε αυτό το βίντεο θα σας πάρουμε μαζί μας στο πρώτο μέρος ενός 8ήμερου road trip στη Ρουμανία. Αλλά το επίκεντρο είναι ξεκάθαρο. Η ανάβαση, οι φουρκέτες, οι ομίχλοι, οι αρκούδες, η αδρεναλίνη. Θα οδηγήσουμε σε δύο από τους πιο εντυπωσιακούς μοτοσικλετιστικούς δρόμους της Ευρώπης. Πάμε όμως από την αρχή. Ξεκινήσαμε χαράματα τέλη Αυγούστου από την Αλεξανδρούπολη. Κατεύθυνση τα σύνορα της Νυμφέας. Φοβόμασταν την κίνηση και όχι άδικα. Όλο το καλοκαίρι Βούλγαροι και Ρουμάνοι περνούν από εκεί για διακοπές στην Ελλάδα. Τελικά η ουρά υπήρχε, αλλά προς την αντίθετη κατεύθυνση. Εμείς περάσαμε άνετα και μπήκαμε Βουλγαρία. Η διαδρομή προς τα βόρεια ήταν το απαραίτητο ζέσταμα. Κρύος αέρας, ανοιχτοί δρόμοι, μικρές στάσεις για ενυδάτωση και καύσιμο. Ανεβήκαμε σχεδόν σε ευθεία γραμμή. Κάρτζαλη, Στάρα Ζαγόρα, Καζανλάκ. Κάναμε όμως και μια παράκαμψη για να δούμε το εμβληματικό μνημείο Πουσλούτζα στα 1441 μέτρα στην οροσειρά του Έμου στην κεντρική Βουλγαρία. Είναι ένα τεράστιο σοβιετικού ύφους οικοδόμημα που μοιάζει με ούφο καρφωμένο στο βουνό. Απόκοσμο, φορτισμένο ιστορικά, με θέα που κόβει την ανάσα. Συνεχίσαμε προς το ιστορικό Βέλικο Τάρνοβο, την παλιά πρωτεύουσα της Βουλγαρικής Αυτοκρατορίας, χτισμένη πάνω στον ποταμό Γιάντρα. Μια σύντομη στάση και εκεί, αρκετή όμως για να πάρουμε γεύση από τα μεσαιωνικά της τείχη. Συνεχίσαμε προς τα σύνορα Βουλγαρίας-Ρουμανίας. Περνώντας τον Δούναβη από τη γέφυρα Ρούση-Γκιουργίου, αφήνεις πίσω σου τα Βαλκάνια όπως τα είχες στο μυαλό σου. Μπροστά ανοίγεται κάτι διαφορετικό. Το Βουκουρέστι ήταν η πρώτη μας βάση. Φτάσαμε απόγευμα και βγήκαμε αμέσως για εξερεύνηση. Το Βουκουρέστι είναι μια πόλη καθαρή, οργανωμένη, με μεγάλες λεωφόρους και επιβλητικά κτίρια. Επειδή όμως, όπως λέει και ο σοφός λαός, νηστικό αρκούδι δεν χορεύει, έπρεπε πρώτα να πάμε κάπου για φαγητό. Αποφασίσαμε να δειπνήσουμε σε ένα πολύ δημοφιλές και αρκετά τουριστικό εστιατόριο, το Excalibur, στο κέντρο της πόλης. Τι το ιδιαίτερο έχει? Αναπαριστά μια μεσαιωνικού τύπου γαστρονομική εμπειρία. Η διακόσμηση, οι φορεσιές του προσωπικού, η μουσική, όλα σε ταξιδεύουν πολύ πίσω. Ετοιμαστείτε για παραδοσιακά σαρμάλε, μαμαλίγκα και φαγητό με τα χέρια παρακαλώ. Και μετά από αυτή τη γαστρονομική εμπειρία,
ήμασταν έτοιμοι για βραδινή βόλτα στο ιστορικό κέντρο. Στο ιστορικό κέντρο του Βουκουρεστίου, το βράδυ έχει τη δική του μαγεία. Τα Σαββατοκύριακα οι κεντρικοί δρόμοι κλείνουν για τα αυτοκίνητα και γεμίζουν ζωή. Πραγματικά χιλιάδες άνθρωποι περπατούσαν χαλαρά, μουσική του δρόμου έδιναν ρυθμό, φώτα που φωτίζουν τα επιβλητικά κτίρια και μικρά ατμοσφαιρικά καφέ που σε καλούν να καθίσεις λίγο παραπάνω. Είναι η στιγμή που η πόλη αφήνεται στους ανθρώπους της και σε κάνει να νιώθεις κομμάτι της. Και βέβαια, περάσαμε από τα εντυπωσιακά συντριβάνια που χορεύουν στην πλατεία Ονειρή και μετά δεν θα μπορούσαμε να παραλείψουμε το παλάτι του λαού. Όποιος σταθεί μπροστά του το καταλαβαίνει αμέσως. Είναι ένα κτίριο που σε κάνει να νιώθεις μικρός, όχι μόνο ως προς το μέγεθος, αλλά και ως προς την ιστορία που κουβαλάει. Αυτά για την πρώτη μέρα. Φύγαμε για ξεκούραση. Η επόμενη μέρα ήταν αφιερωμένη στην εξερεύνηση αυτής της εντυπωσιακής πόλης. Αφήσαμε τη μηχανή και περπατήσαμε σε πολλές ενδιαφέρουσες γωνιές της. Αρχικά κινηθήκαμε στην περιοχή Λιψκάνη, στο ιστορικό κέντρο. Ένα από τα πιο εμβληματικά μνημεία στο ιστορικό κέντρο είναι η Εκκλησία της Σταυροπόλεως. Ένα ορθόδοξο μνημείο του 1724 που πραγματικά αποτελεί αριστούργημα γιατί συνδυάζει βυζαντινά, οθωμανικά και αναγεννησιακά στοιχεία. Εκείνη τη μέρα είχε και λειτουργία. Λίγο πιο κάτω βρίσκεται ένα από τα πιο εντυπωσιακά βιβλιοπωλεία στον κόσμο. Το Καρτουρέστι Καρουζέλ, δεν ξέρω αν το προφέρω σωστά, πάντως το επισκεφτήκαμε και ήταν όντως πάρα πολύ όμορφο. Μετά κινηθήκαμε βόρεια. Περάσαμε από το ρουμανικό Αθήναιο, το μέγαρο μουσικής δηλαδή, και κατευθυνθήκαμε προς την αψίδα του Θριάμβου. Στέκοντας επιβλητικά στη λεωφόρο Κιζέλεφ, η αψίδα του Θριάμβου θυμίζει σε κάθε επισκέπτη γιατί το Βουκουρέστι κέρδισε επάξια τον τίτλο «Μικρό Παρίσι της Ανατολής». Η αψίδα ολοκληρώθηκε στη σημερινή της μορφή το 1936 για να τιμήσει τη νίκη της Ρουμανίας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, αλλά και τη μεγάλη εθνική ενοποίηση της χώρας. Δίπλα ακριβώς στην αψίδα του Θριάμβου εκτείνεται το πάρκο Χεραστράου ή αλλιώς πάρκο του Μιχαήλ του Πρώτου. Ένας τεράστιος πράσινος πνεύμονας που περιβάλλει μια ιδηλιακή λίμνη.
Το αδιαμφισβήτητο στολίδι του είναι το Μουσείο του Χωριού ή αλλιώς Muzeul Satului, ένα μοναδικό υπαίθριο μουσείο όπου μπορείς να περιηγηθείς ανάμεσα σε 300 αυθεντικές αγροτικές κατοικίες, εκκλησίες και ανεμόμυλους που μεταφέρθηκαν εδώ από κάθε γωνιά της Ρουμανίας. Οι επιλογές στο πάρκο δεν τελειώνουν ποτέ για τον επισκέπτη. Μπορείτε να απολαύσετε μια χαλαρή βόλτα, μια βαρκάδα στη λίμνη ή ακόμα και μια μίνι κρουαζιέρα με το καραβάκι. Αν πεινάσετε, υπάρχει το Hard Rock καφέ, αλλά και η μεγαλύτερη μπειραρία της νοτιοανατολικής Ευρώπης. Μην παραλείψετε μια βόλτα στο νησί των Ρόδων και στον Ιαπωνικό κήπο, έτσι για πιο ατμοσφαιρικές φωτογραφίες, ενώ αν είστε φαν της κίνησης, μπορείτε να κάνετε και βόλτα με ποδήλατο. Το απόγευμα είχαμε αποφασίσει να πάμε για χαλάρωση στο πιο διάσημο σπατ του Βουκουρεστίου, το Therme Bucharest. Ένα εντυπωσιακό συγκρότημα θερμών λουτρών, αλλά δεν υπολογίσαμε και πολύ σωστά. Κυριακή απόγευμα, με καλοκαιρινό Ibiza Party vibe, δεν ήταν ακριβώς αυτό που περιμέναμε. Παρ' όλα αυτά ξεκουραστήκαμε, γιατί η επόμενη ήταν μια μεγάλη μέρα. Όμως όσο ωραία και αν ήταν η πόλη, το μυαλό μας ήταν ήδη αλλού, στα βουνά, στις τροφές, στο όνομα που περιμέναμε να δούμε στις πινακίδες. Αφήνοντας την πρωτεύουσα, κινηθήκαμε προς τα Καρπάθια. Πρώτη στάση στο εντυπωσιακό κάστρο Πέλες, την πρώην θερινή κατοικία του βασιλιά Καρόλου του Πρώτου, που βρίσκεται μέσα σε ένα πυκνό δάσος στη Σινάια. Αλπικό τοπίο, καθαρός αέρας, άψογη άσφαλτος. Δυστυχώς ήταν κλειστό λόγω εργασιών και έτσι δεν μπορέσαμε να δούμε το εσωτερικό του. Συνεχίσαμε προς Μπρασόφ. Το Μπρασόφ είναι μια μικρή κομψή πόλη με γοτθική ατμόσφαιρα. Ήμασταν ήδη στην καρδιά της Τρασιλβανίας. Ξεκινήσαμε τη βόλτα μας από την πολύχρωμη πλατεία Συμβουλίου και τη μεγαλόπρεπη μαύρη εκκλησία. Το μεγαλύτερο γοτθικό μνημείο της χώρας που δεσπόζει στο κέντρο της πόλης. Κάναμε μια χαλαρή βόλτα στο καταπράσινο πάρκο στους πρόποδες του βουνού Τάμπα, εκεί όπου η φύση αγκαλιάζει τα μεσαιωνικά τείχη. Και κλείσαμε με μια βόλτα
στον Λευκό Πύργο. Ναι, έχει και τον Μπρασόβ Λευκό Πύργο. Και εκεί είναι το ιδανικό σημείο για να δεις ολόκληρη την παλιά πόλη να πλώνεται στα πόδια σου. Την επόμενη μέρα ήμασταν έτοιμοι για το μεγάλο ραντεβού με το Τρανσφαγκαράσα. Δεν θα μπορούσαμε όμως να φύγουμε από την περιοχή πριν επισκεφτούμε το πιο διάσημο κάστρο της Ρουμανίας, το κάστρο Μπραν. Ξεχάστε όσα ξέρατε για το κάστρο Μπραν, γιατί ο Δράκουλας είναι το απόλυτο κινηματογραφικό branding. Στην πραγματικότητα, ο Μπραμ Στόκερ που έγραψε το βιβλίο δεν επισκέφθηκε ποτέ τη Ρουμανία και το κάστρο έγινε παγκόσμια διάσημο κυρίως μέσα από την ταινία Κόπολα. Η αληθινή ιστορία κρύβεται στο Βλάντ, τον Παλουκωτή, έναν τοπικό αιμοσταγή άρχοντα που ενέπνευσε αυτόν τον μύθο. Το σίγουρο πάντως είναι πως η ατμόσφαιρα εδώ παραμένει ανατριχιαστικά γοητευτική και η τοποθεσία είναι πράγματι εντυπωσιακή. Μετά από αυτό, ναι, είχε έρθει πια η μεγάλη ώρα. Κατευθυνθήκαμε προς Κουτέα ντε Άργες και αρχίσαμε να ανεβαίνουμε. Ο Τρανσφαγκαράσαν κατασκευάστηκε τη δεκαετία του 70 για στρατιωτικούς λόγους. Σήμερα θεωρείται από πολλούς και όχι άδικα ένας από τους καλύτερους δρόμους για μηχανή στην Ευρώπη. 100 χιλιόμετρα ορεινής ανάβασης, ατελείωτες φουρκέτες, σύραγγες, φράγματα, δάση, απότομες υψομετρικές διαφορές και αλλαγές στη θερμοκρασία μέσα σε λίγα λεπτά. Καθώς ανεβαίνεις, περνάς από τη λίμνη και το επιβλητικό Βιντράρου Ντάμ, το φράγμα Βιντράρου δηλαδή. Στάση υποχρεωτική. Η θέα στο νερό, το βουνό να σε κυκλώνει, η μηχανή παρκαρισμένη δίπλα σου. Είναι από εκείνες τις στιγμές που δεν χρειάζεσαι λόγια. Μια μικρή στάση στο δεντρόσπιτο του Τρανσφαγκαράσαν για ξεκούραση και φαγητό και μετά ήρθαν οι αρκούδες. Άλλο να σου το λένε και άλλο να το ζεις. Σε πολλά σημεία της διαδρομής, κατά μήκος του δρόμου, είδαμε πάνω από 15 καφέ αρκούδες. Την γνωστή καφέ Ούρσα των Βαλκανίων. Μόνες τους ή με τα μικρά τους. Είναι εντυπωσιακό. Είναι άγριο. Και θέλει απόλυτο σεβασμό. Δεν σταματάς για τάισμα, είναι μεν εξοικειωμένες με την ανθρώπινη παρουσία, αλλά δεν πλησιάζεις, δεν ρισκάρεις. Είσαι επισκέπτης στο βασίλειό τους. Λίγο πριν την κορυφή, το τοπίο αλλάζει δραματικά. Τα δάση υποχωρούν. Το πράσινο δίνει τη θέση του σε βραχώδεις πλαγιές. Και μπροστά σου ξεδιπλώνονται οι διάσημες φουρκέτες του Τρανσφαγκαράσαν. Αυτές που έχεις δει σε φωτογραφίες, αλλά καμία φωτογραφία δεν αποδίδει την πραγματική κλίση και το βάθος.
Εκεί καταλαβαίνεις τι σημαίνει ροή. Μηχανή, σώμα, βλέμμα, γραμμή. Δεν οδηγείς απλώς. Συμμετέχεις με σώμα και ψυχή. Στα 2.034 μέτρα φτάσαμε στη λίμνη Βαλέα. Εκεί ο καιρός μπορεί να αλλάξει σε δευτερόλεπτα. Ομίχλη, κρύο, υγρασία, αλλά και μια αίσθηση ότι βρίσκεσαι σε κάτι μεγαλύτερο από εσένα. Η άσφαλτος μέχρι εκεί σε γενικές γραμμές είναι καλή, αλλά θέλει προσοχή. Και ένα tip. Έχει πολλή κίνηση τα Σαββατοκύριακα στο Τρασφαγκαράσα. Δεν θα το ευχαριστηθείτε. Αν μπορείτε, πηγαίνετε όπως κάναμε κι εμείς καθημερινή για να το απολαύσετε. Γύρω σας θα δείτε εκατοντάδες μηχανές, αναβάτες από όλη την Ευρώπη. Όλοι με το ίδιο χαμόγελο, εκείνο που λέει «Ναι, άξιζε». Αυτό το road trip στη Ρουμανία μας θύμισε κάτι απλό. Δεν ταξιδεύεις μόνο για να φτάσεις κάπου. Ταξιδεύεις για εκείνη τη μία διαδρομή που θα σου μείνει για πάντα. Και για εμάς αυτή η διαδρομή, μέχρι στιγμής τουλάχιστον, λέγεται Τρασφαγκαράσα. Αν αγαπάς τα ταξίδια με μηχανή, τα Καρπάθια πρέπει να μπουν οπωσδήποτε στη λίστα σου. Στο επόμενο βίντεο συνεχίζουμε δυτικά, βαθύτερα στη Ρουμανία. Μέχρι τότε, κρατήστε ανοιχτό το γκάζι και το μυαλό σας ακόμα πιο ανοιχτό.